Τι στο... Γεια σας παιδιά, είμαι ο Πολ... Δεν γράφτηκε ακόμα ρε, περίμενε. Εδώ μέρα γράφει. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Paul Gamer. Και σήμερα παίζουμε Minecraft με άλλους δύο μαλάκες. Τον Έκτορα και τον Κώστα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι έχει σε αυτή την παλιόπορτα. Μια γέφυρα. Προχωράμε εμείς. Οι άλλοι βλάκες έχουν μείνει πίσω. Αλλά δεν πειράζει. Προχωράμε. Όπα, έχει μια τρύπα εδώ. Έχει μια τρύπα εδώ. Είμαστε... Πάμε πάλι μαζί με τους άλλους φλόρους. Σας πούμε εδώ δύο. Καθώς προχωράμε. Μπορεί να σας πετάξει. Θα σας πετάξει μάλλον. Να. Και να τους, ο Κώστας. Μπαμ. Μπορεί να σας πετάξει. Έλα, κόψε. Το Έκτορα. Λοιπόν, εδώ είναι μόβπιλ. Κάτσε λίγο να γνωριστούμε ρε φίλε. Α, μισό. Μη βρίζεις, εντάξει. Γιατί, Γιατί εγώ δεν βγάζω. λακα, τραβάω βίντεο τόση ώρα. Λακα,